This podcast was produced within the Green Startuppers project, empowering VET community to foster sustainable entrepreneurial mindsets as a transition to a circular economy. Disclaimer, funded by the European Union. Views and opinions expressed are however those of the authors only and do not necessarily reflect those of the European Union or the Greek State Scholarships Foundation, IKY. Neither the European Union nor Greek State Scholarships Foundation, IKY, can be held responsible for them. Λοιπόν, ξεκινάμε. Παρακαλώ δηλώστε το όνομά σας και την ιδιότητά σας στην εταιρεία. Είμαι ο Νέστορας ο Παπαχρήστος, είμαι ιδιοκτήτης της εταιρείας και διευθυντής πωλήσεων ουσιαστικά. Ποια είναι η κύρια δραστηριότητα της εταιρείας σας? Η κύρια δραστηριότητα είναι η εμπορία και η υποστήριξη συστημάτων πληροφορικής, προγραμμάτων και παροχή υπηρεσιών. Πώς πήρατε την απόφαση να χρησιμοποιήσετε την κυκλική οικονομία στην επιχείρησή σας και πιο συγκεκριμένα προωθώντας ανακαινισμένο βρυφάλωτο εξοπλισμό πληροφορικής? Τα ανακατασκευασμένα μηχανήματα βοηθούν αρχικά στην ανακύκλωση, γιατί μηχανήματα τα οποία σε άλλον είναι ανανεώσιμος εξοπλισμός, σε άλλον δεν είναι χρήσιμα γιατί οι ανάγκες του έχουν αυξηθεί και κατά συνέπεια πρέπει να πάει σε πιο ισχυρά μηχανήματα για να εξυπηρετήσει δικές του ανάγκες, αλλά οι ανάγκες απλής χρήσης και χρήσης στο επίπεδο της περιφέρειας μπορούν να εξυπηρετηθούν από μηχανήματα προηγούμενης γενιάς. Αυτό προσφέρει και οικονομία στη φύση, αλλά και οικονομία στην τσέπη μας. Γιατί σίγουρα είναι πολύ φθηνότερα από ότι είναι τα καινούργια μηχανήματα. Αντιμετωπίσατε προβλήματα στην αλλαγή νοοτροπίας των πελατών σας, προτείνοντας ανακαινισμένο εξοπλισμό πληροφορικής αντί και καινούριο? Όχι ιδιαίτερα, για τον απλούστατο λόγο ότι τα μηχανήματα τα οποία εμπορευόμαστε είναι πιστοποιημένα και εγγυημένα και από εμάς, που είμαστε κατάστημα 35 χρόνων, αλλά και από την ίδια την εταιρεία η οποία τα ανακατασκευάζει και με την οποία συνεργαζόμαστε πάνω από 20 χρόνια. Όλα τα μηχανήματα τα οποία πουλάμε δεν είναι μηχανήματα που παίρνουμε από τον Α και τα δίνουμε στον Β. Είναι μηχανήματα τα οποία είναι πιστοποιημένα, είναι ανακατασκευασμένα, έχουν αλλάχθει όλα τους τα μέρη τα οποία υπάρχει περίπτωση να έχουν φθορά, έχουν ξαναβαφτεί σε ειδικό φανοποιείο που διατηρεί η εταιρεία και κατά συνέπεια έχουμε εμπιστοσύνη στην εταιρεία μετά από τόσα χρόνια συνεργασίας και αυτό που περνάει στον πελάτη και ο οποίος έχει εμπιστοσύνη σε εμάς. Θεωρείτε την περιβαλλοντική πολιτική ως προϋπόθεση και υποχρέωση απέναντι σε εμάς και τις μελλοντικές γενιές, ως μια κληρονομιά που θα κληροδοτήσουμε στη νεότερη γενιά? Φυσικά, γιατί βλέπουμε ότι όλο το υπόλοιπο περιβάλλον, όχι όλο το υπόλοιπο περιβάλλον, μεγάλο κομμάτι του υπόλοιπου περιβάλλοντος δεν φροντίζει για αυτό το πράγμα, οπότε εμείς θα πρέπει σαν ενεργή ηλικία, ενεργή γενιά, να το πούμε έτσι, να φροντίσουμε να περάσουμε και στις επόμενες γενιές φιλοσοφία τέτοια που να βοηθάει στην εξοικονόμηση ενέργειας και στην υγιή διαχείριση των παλιότερων συστατικών της ζωής μας. Ο οικονομικός αντίκτυπος από αυτή την κίνηση, η πολιτική παροχή σε ανακαινισμένο εξοπλισμό αντί για απόκτηση καινούριο, είναι μια βιώσιμη επιλογή για την επιχείρησή σας ή πρέπει να επιδοτηθεί? Είναι βιώσιμη γιατί το κόστος είναι πολύ μικρότερο από το κανονικό, από το σύνηθες. Πλην όμως δεν πάβει να είναι ένα κόστος το οποίο αν επιδοτηθεί θα βοηθήσει πάρα πολύ στην εξάπλωση της διάθεσης των ανακατασκευασμένων και κατά συνέπεια στην βοήθεια για την διαφύλαξη του περιβάλλοντος μας. Βλέπετε μέλλον για την εταιρεία σας εφαρμόζοντας αυτές τις περιβαλλοντικές πολιτικές? Άλλες ανταγωνιστικές εταιρείες προς τη δικιά σας μαθαίνουν από την εμπειρία σας και υιοθετούν παρόμοιες πολιτικές? Φυσικά βλέπω ότι το ανακατασκευασμένο είναι ένα κομμάτι το οποίο κερδίζει έδαφος, παρότι οι καινούργιες τεχνολογίες του AI και παρόμοιες δυσκολεύουν το δυσκολεύουν. Παρ' όλα αυτά, οι ανάγκες δεν είναι παντού οι ίδιες
και κατά συνέπεια αρχίζει και κερδίζει κάθε μέρα ένα μεγαλύτερο κομμάτι της αγοράς. Εταιρείες συναφείς με το δικό μας αντικείμενο υιοθετούν τέτοιες δράσεις και για οικονομικούς αλλά και για περιβαλλοντολογικούς λόγους. Κύριε Παπαχρήστο, σας ευχαριστούμε για τη συνέντευξη. Να είστε καλά και εύχομαι να πάνε όλα καλά στο έργο σας.